Γεια σας φίλοι μου, Moto.gr εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τη Yamaha Tracer 700, τη μηχανή μου, και για ποιο λόγο επέλεξα αυτή την κατηγορία και τα κυβικά, αλλά και τις διαφορές του μοντέλου του 19 με το καινούριο μοντέλο του 2020. Εγώ επέλεξα την έκδοση GT, η οποία είχε ως εξτρά έναν μεγαλύτερο ανεμοθώρακα, μια πιο βολική σέλα, Comfort Seat όπως τη χαρακτηρίζει η Yamaha, και δύο πλαϊνές βαλίτσες χωρητικότητας 20 λίτρων η κάθε μία, σε ασορτή χρώμα με τη μηχανή. Η έκδοση GT είχε περίπου 500 ευρώ παραπάνω σε σχέση με την απλή έκδοση, οπότε θεώρησα ότι άξιζε τα λεφτά της, για χρήση κυρίως σε ταξίδια. Όπως έχω αναφέρει και σε προηγούμενο βίντεο, επέλεξα την κατηγορία Sport Touring επειδή θεωρώ ότι είναι η πιο all-around λύση και θα με καλύψει σε ό,τι χρειάζομαι, δηλαδή μετακίνηση μέσα στην πόλη, ταξιδάκια, και εννοείται να μπορώ να κάνω την καβλάντα μου όποτε θέλω. Ο λόγος που δεν επέλεξα να πάω σε περισσότερα κυβικά είναι επειδή το 99% των μετακινήσεών μου είναι εντός πόλης, οπότε δεν χρειάζομαι περισσότερη δύναμη και μέχρι στιγμής είμαι απόλυτα ικανοποιημένος από αυτό. Yamaha Tracer 700 λοιπόν, μια μηχανή βασισμένη στο γυμνό MT-07 με το ίδιο πλαίσιο, κινητήρα, φρένα, αναρτήσεις και όργανα. Ο κινητήρας είναι ο δικύλινδρος EP2 της Yamaha στα 689 κυβικά εκατοστά και αποδίδει 74,8 ύπους ή περίπου 55 kW στις 9.000 στροφές και 6,9 κιλά ροπή στις 6.500 στροφές, χρησιμοποιώντας το στρόφαλο crossplane με γωνία 270 μοιρών και έχοντας τελική ταχύτητα περίπου στα 196 χιλιόμετρα την ώρα. Για λόγους οικονομίας δεν υπάρχουν ηλεκτρονικά βοηθήματα στη μοτοσυκλέτα, όπως ηλεκτρονικό γκάζι, traction control και χαρτογραφήσεις, τα οποία βέβαια δεν θεωρώ ότι είναι απαραίτητα και για πολλούς ενισχύουν το διασκεδαστικό χαρακτήρα της μοτοσυκλέτας. Η κατανάλωση που δηλώνει η Yamaha είναι 4,3 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Βέβαια, από προσωπική εμπειρία μπορώ να πω ότι με χαλαρή οδήγηση κυμαίνεται ανάμεσα στα 4 με 4,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, ανάλογα και με την κίνηση, ενώ με λίγο πιο άγρια οδήγηση μπορεί να φτάσει ακόμα και τα 5,3 με 5,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Το ντεπόζιτο της μηχανής έχει χωρητικότητα 17 λίτρων, προσφέροντας έτσι μεγάλη αυτονομία, τουλάχιστον 300 χιλιόμετρα. Το βάρος της είναι σχετικά μικρό, στα 196 κιλά με πλήρη υγρά, ενώ το ύψος της σέλας είναι πάλι σχετικά χαμηλό, στα 835 χιλιοστά από το έδαφος, κάνοντας είναι έτσι άνετη ακόμα και για αναβάτες κοντά στο 1,75, χωρίς βέβαια να αποτελεί πρόβλημα και για ψηλότερους αναβάτες, οι οποίοι δεν θα έχουν κάποιο πρόβλημα χώρου. Η θέση οδήγηση είναι άνετη, βολική και προσφέρεται για διάφορες χρήσεις όπως πόλη, ταξίδια, επαρχιακοί δρόμοι ή ακόμα και λίγο χώμα. Το τιμόνι είναι σχετικά στενό και είναι τοποθετημένο ψηλά και σχετικά κοντά στον αναβάτη, προσφέροντας έτσι άνεση αλλά και μεγαλύτερη ευελιξία της μηχανής, ακόμα και για κίνηση ανάμεσα σε αυτοκίνητα. Η σέλα είναι αρκετά βολική τόσο για τον οδηγό όσο και για τον συνεπιβάτη, ο οποίος βρίσκεται λίγο ψηλότερα από τον οδηγό και έχει στη διάθεσή του μεγάλες και άνετες χειρολαβές, οι οποίες είναι ακόμα καλύτερες με τη σχάρα της Yamaha για το box. Πλέον κυκλοφορεί και το ανανεωμένο μοντέλο του 2020 με κάποιες αλλαγές στην εξωτερική εμφάνιση αλλά και κάποιες βελτιώσεις, το οποίο είχε ήδη ανακοινωθεί βέβαια όταν πήρα τη δική μου μηχανή, αλλά για το προσωπικό μου γούστο προτίμησα να πάρω το μοντέλο του 19. Εν συντομία, να αναφέρουμε τις βασικές διαφορές του νέου μοντέλου, με την πιο sport και μοντέρνα εμφάνιση, επηρεασμένη κάπως από το RO1, με full LED φώτα και νέα LCD οθόνη με μπλε φόντο. Το τιμόνι είναι ελαφρώς φαρδύτερο και το νέο πυρούνι έχει ρύθμιση για την προφόρτιση ελαττηρίου, ενώ πλέον η σέλα έχει ανέβει στα 840 χιλιοστά. Ο CP2 κινητήρας έχει πλέον προσαρμοστεί στις προδιαγραφές Euro 5 και αποδίδει 74 ύπους 8.750 στροφές. Συμπέρασμα λοιπόν, η Yamaha Tracer 700 είναι μια budget μηχανή στη μεσαία κατηγορία, με προσεγμένη ποιότητα κατασκευής, που προσφέρει πολυχρηστικότητα και διασκέδαση από πλευράς κινητήρα, με αρκετό γκάζι και την ροπή και την υποδύναμη να είναι ομοιόμορφα κατανεμημένες σε όλο το φάσμα των στροφών. Αυτά για την Tracer 700 φίλοι μου. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μας και ακολουθήστε μας στα social media. Γράψτε μας στα σχόλια για οποιαδήποτε παρατήρηση ή απορία μπορεί να έχετε.